Εδεσιμότατε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε Ιγουμενίτσας, κύριε Πρόεδρε Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, αγαπητοί εκπαιδευτικοί, αγαπητοί συγχωριανοί. Σας καλωσορίζω σήμερα στη Δημοτική Κοινότητα Γρεκοχωρίου σε μια εκδήλωση μνήμης και τιμής σήμερα που συμπληρώνονται 71 χρόνια από τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, του πρώτου πραγματικά παγκόσμιου πολέμου που άφησε πίσω περίπου 80 εκατομμύρια θύματα. Η λήξη του σήμανε το τέλος των φασιστικών καθεστώτων αλλά και την αλλαγή στο χάρτη της Ευρώπης. Όπως όλα τα κοσμογονικά γεγονότα, το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου έφερνε μαζί του μεγάλες ελπίδες αλλά και εκπλήξεις. Σίγουρα έφερνε την προσδοκία ενός καινούριου κόσμου. Κατά απαράβατο κανόνα, οι μαχητές που μετέχουν σε μια τέτοια σύγκρουση δεν πολεμούν ποτέ απλώς και μόνο για την επιστροφή σε μια προπολεμική ομαλότητα. Μάχονται όμως πάνω απ' όλα για ένα καλύτερο αύριο. Ποτέ πια πόλεμος, ποτέ πια φασισμός. Αυτό ήταν το κυρίαρχο σύνθημα στις 8 και 9 Μαΐου του 1945. Το σύνθημα ευχή και υπόσχεση ταυτόχρονα έδωσε τον τόνο στους μαζικότερους λαϊκούς πανηγυρισμούς που γνώρισε ποτέ η Ευρώπη, καθώς εκατομμύρια άνθρωποι ξεχύθηκαν στους δρόμους στο άγγελμα της συνθηκολόγησης της χιτλερικής Γερμανίας. Αναμενόμενη από καιρό, η μεγάλη αυτή στιγμή δεν επικύρωνε απλά το τέλος του πολέμου και την ήττα του ναζισμού. Σηματοδοτούσε το τέλος της θηριωδίας, τη συντριβή του φασισμού, την καινούργια αρχή, την άνοιξη στο μέλλον των ευρωπαϊκών λαών. Έτσι τουλάχιστον οι άνθρωποι το καταλάβαιναν τότε και για το λόγο αυτό πλημμύρισαν δρόμους και πλατείες από τις ακτές του Ατλαντικού μέχρι τα Ουράλια όρη και από τον παγωμένο βορρά μέχρι το Βαλκανικό νότο, πανηγυρίζοντας τη μεγάλη αντιφασιστική νίκη. Αυτός ο πρώτος μεγάλος και αυθόρμητος λαϊκός εορτασμός που καταγράφεται εκείνες τις ημέρες του 1945 είναι κάτι που συχνά λησμονούμε. Όπως λησμονούμε και το ότι αυτός ο πόλεμος ήταν, σε αντίθεση με τον πρώτο που χαρακτηρίζεται μεγάλος, κυριολεκτικά παγκόσμιος και το οριστικό τέλος του καθυστέρησε μέχρι τις 2 Σεπτεμβρίου της ίδιας χρονιάς. Στο μέτωπο του Ειρηνικού, η συνθηκολόγηση της Ιαπωνίας συνδέεται δυστυχώς με τη χρήση του ατομικού όπλου στη Χιροσίμα και το Ναγκασάκι. Όπως και να έχει όμως, το ποτέ πια φασισμός που υπαγόρευσε την έκρηξη της λαϊκής εφορίας ήταν κυρίως μια πανευρωπαϊκή υπόθεση η οποία κινδυνεύει να μείνει στα αζήτητα της ιστορίας, καθώς οι δημόσιες τελετές και οι επίσημες εορταστικές εκδηλώσεις που καθιερώθηκαν από πολύ νωρίς στη δημόσια σφαίρα άφησαν πίσω τους το πραγματικό περιεχόμενο των στιγμών. Η πατρίδα μας είχε το δικό της τίμημα και έπαιξε σπουδαίο ρόλο στην έκβασή του. Ο δικός μας τόπος, η Θεσπρωτεία, είχε τα δικά της θύματα, τους δικούς της μάρτυρες. Οι δύο πρώτοι από αυτούς ήταν οι συμπολίτες μας Χρήστος Τσόνης και Χρήστος Πιτούλης, οι οποίοι εκτελέστηκαν την 8η Νοεμβρίου 1940 από τους Ιταλούς, μετά από προδοσία και απέτηση των μουσουλμάνων Τσάμιδων. Τόπος εκτέλεσης ήταν η παραλία δίπλα από το ξενοδοχείο Ακταίων και στη θέση που λεγόταν Μόλιζα. Έτσι, η Ιγουμενίτσα είχε το τραγικό προνόμιο να θρηνήσει τα δύο πρώτα μη στρατιωτικά θύματα που εκτελέστηκαν σε ολόκληρη την Ευρώπη με την έναρξη του πολέμου. Κατά την περίοδο της τριπλής κατοχής, το χωριό μας υπέστη μεγάλα δεινά και πλήρωσε με φόρο αίματος όπως και όλη η Ελλάδα. Οι νεκροί του Γρεκοχωρίου κατά την τριπλή κατοχή ήταν 10 Δεκάτου 41 Θωμάς Νίνος με την αδελφή του Σάνα Δημητρίου, 7 Τετάρτου του 42 Ανδρέας Βρύσης, 22 Τετάρτου του 42 Σπύρος Ράχτης, 6 Δεκάτου του 42 Θεόδωρος Κανάκης, 31 Δεκάτου του 42 Νικόλαος Αναστασίου, 22 Δευτέρου του 43 Ηλίας Ντούσης, 20 Τρίτου του 43 Δημήτριος Λόλης, Αλεξάνδρα Λόλη, η μητέρα του και Χρήστος Λέκας μαζί με την Αλεξάνδρα Λέκα. 26 Τρίτου του 43 Αμαλία Λιάκου 8 χρονών και Χρήστος Φουσέκης 6 χρονών. 18 Έκτου του 43 Σπύρος Φουσέκης, 15 Εβδόμου του 43 Σπύρος Βρύσης, 28 του 43 Θωμάς Τέλειος και Μπέζας Γεράσιμος. Δεν υπάρχει χωριό και πόλη της Θεσπρωτείας που δεν πραγματοποιήθηκαν εκτελέσεις από τα στρατεύματα κατοχής.
Αποκορύφωση ήταν η εκτέλεση των 49 προκρίτων της παραμυθιάς. Ποτέ πια πόλεμος. Μια έκφραση επίκαιρη όσο ποτέ και μια ευχή στα χείλη όλων μας για τους δοκιμαζόμενους λαούς σε κάθε γωνιά του πλανήτη. Η εκδήλωση, η οποία θα τελείται από εδώ και στο εξής κάθε χρόνο στη Δημοτική Κοινότητα Γρεκοχωρίου, μετά από πρωτοβουλία του Αντιπεριφερειάρχη Θεσπρωτείας κ. Θωμά Πιτούλη, είναι μια συνδιοργάνωση της Περιφερειακής Ενότητας Θεσπρωτείας, του Δήμου Ηγουμενίτσας, της Δημοτικής Κοινότητας Γρεκοχωρίου και του Φιλοπρόοδου Συλλόγου Γρεκοχωρίου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ επίσης οφείλουμε στο Δημοτικό Σχολείο Γρεκοχωρίου τόσο για τη συμμετοχή του με την παρουσίαση της εργασίας των παιδιών για την λαιλασία των έργων τέχνης εν καιρό πολέμου, όσο και για την υποχρεωτική φιλοξενία όλων των εκδηλώσεών μας λόγω έλλειψης ανάλογου χώρου. Παρακαλώ τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Δράτω με της ευκαιρίας να σας πω τις ευχές μου για το Χριστός Ανέστη και να ευχηθώ στις συνονόματες και στους συνονόματος μου χρόνια πολλά για την εορτή του Θωμά και μόνο μία παρατήρηση μετά από όσα εμπεριστατωμένα μας είπε η κυρία Πρόεδρος. Όσα προβλήματα και όσα λάθη αν παρουσιάζονται στη δημοκρατία να έχουμε πάντα υπόψη ότι είναι το καλύτερο πολίτευμα και αυτό πρέπει να στηρίζουμε. Να είστε καλά. Παρακαλείται ο κύριος Δήμαρχος Ηγουμενίτσας να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Ευδεσιμότατε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Αντιδήμαρχε, κυρία Πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας Γρεκοχωρίου, κύριε Πρόεδρε του Πολιτιστικού Συλλόγου, κύριοι εκπρόσωποι των φορέων, κυρίες και κύριοι, να σας ευχηθώ και εγώ για τις μέρες που περάσαμε, τις εορταστικές, χρόνια πολλά και υγεία και ευτυχία σε όλους. Κυρίες και κύριοι, στις 9 Μαΐου τιμούμε την επέτειο συντριβής της Χιτλερικής Γερμανίας και τη λήξη του Δευτέρου Παγκόσμιου Πολέμου. Πρόκειται για μια σημαντική επέτειο, ίσως η σημαντικότερη στην ιστορία της ανθρωπότητας, που γνώρισε κι άλλες φορές τον πόλεμο, αλλά ποτέ δεν γνώρισε τόσο παράλογη βία, κατά την οποία νικήθηκε ο φασισμός του Χίτλερ και του Μουσολίνι. Μια νίκη όμως που για να έρθει έχασαν τη ζωή τους 60 και πλέον εκατομμύρια άνθρωποι, ανάμεσά τους και πολλοί Έλληνες. Η χώρα μας εισήλθε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ύστερα από την αρνητική απάντηση στο Μουσολίνι, με τη μεραρχία της Υπήρου να καταφέρνει όχι μόνο να αποκρούσει τις επιθέσεις των Ιταλών, αλλά και την πρώτη νίκη των συμμάχων απέναντι στις δυνάμεις του άξονα. Η ελληνική νίκη αναπτέρωσε το ηθικό των συμμάχων και σύμφωνα με αρκετούς ιστορικούς άλλαξε τη ροή της ιστορίας, καθώς καθυστέρησε τις επιθέσεις των Γερμανών προς τη Ρωσία. Τα χρόνια που ακολούθησαν, οι κατοχικές δυνάμεις Ιταλών, Γερμανών και Βουλγάρων δεν στάθηκαν ικανές να πτωίσουν τους Έλληνες, οι οποίοι συνέχισαν τον αντιστασιακό τους αγώνα μέχρι τη λήξη του πολέμου. Η λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου σημαδότησε μια νέα κατάσταση, με τους συσχετισμούς δυνάμεων να έχουν αλλάξει και τους νικητές να ερίζουν για την κυριαρχία στην Ευρώπη. Μια Ευρώπη όπου οι πληγές του πολέμου ήταν κάτι παραπάνω από εμφανές και οι κρίσεις να διαδέχονται η μία την άλλη. Ελληνικός εμφύλιος πόλεμος, πόλεμος της Κορέας, Βιετνάμ κλπ. Λαοί που έδωσαν τη νίκη στο αντιφασιστικό μέτωπο δεν είδαν όλα τα όνειρά τους και τις ελπίδες τους να επιβιώνονται με τη λήξη του πολέμου. Κυρίες και κύριοι, οι λαοί της Ευρώπης και όχι μόνο πολέμησαν ενάντια στο φασισμό, επιθυμώντας ένα καλύτερο αύριο. Ένα αύριο όπου θα έχουν κυρίαρχο ρόλο η ελευθερία, η δημοκρατία, η πρόοδος και ο αλληλοσεβασμός, που θα εστιάζεται στην εγκαθίδρυση της ειρήνης, της σταθερότητας και του απαραβίαστου των συνόρων. Σήμερα δυστυχώς διακρίνουμε στην Ευρώπη μια άνοδο ακροδεξιών κομμάτων, τα οποία έχουν στενές σχέσεις με τον φασισμό. Χρέος όλων μας είναι να απομονώσουμε τέτοια φαινόμενα
και να διαφυλάξουμε την ειρήνη μέσα από τη γνώση της ιστορίας μας, ώστε να μην επαναλάβουμε τα λάθη του παρελθόντος. Θα κλείσω τον χαιρετισμό μου με την ευχή ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος να είναι ο τελευταίος πόλεμος που έζησε η ανθρωπότητα. Σας ευχαριστώ. Θα παρακολουθήσετε τώρα μία προβολή αφιερώματος για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Της 1ης Σεπτεμβρίου 1939, τα γερμανικά στρατεύματα διασχίζουν την Πολωνική Μεθόριο, ενώ τα αεροπλάνα της Luftwaffe σπέρνουν τον όλεθρο και αχρηστεύουν τα πολωνικά αεροσκάφη στα αεροδρόμια. Το βρετανικό τελεσίγραφο στέλνεται στο Βερολίνο στις 3 Σεπτεμβρίου, 2 μέρες μετά την εισβολή. Οι Γάλλοι, ακολουθώντας όπως πάντα τη Βρετανία, κηρύσσουν και αυτοί τον πόλεμο την ίδια μέρα. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος έχει αρχίσει. Η γερμανική επίθεση κατά της Πολωνίας με την εφαρμογή του δόγματος του αστραπιαίου πολέμου εκδηλώθηκε την αυγή της 1ης Σεπτεμβρίου του 1939 και σε λιγότερο από ένα μήνα οι στρατιές της Wehrmacht είχαν καταλάβει το μεγαλύτερο μέρος της χώρας σε εφαρμογή του Γερμανοσοβιετικού Συμφώνου. Το υπόλοιπο τμήμα της Πολωνίας κατέλαβαν οι Σοβιετικοί, που εισέβαλαν στις 18 Σεπτεμβρίου από τα ανατολικά. Στη συνέχεια, οι Γερμανοί στράφηκαν προς Δυσμάς και μέχρι τα τέλη Ιουνίου του 1940 είχαν καταλάβει τη Δανία, την Νορβηγία, το Βέλγιο, την Ολλανδία, το Λουξεμβούργο και τελευταία τη Γαλλία, της οποίας η περίφημη οχυρωματική γραμμή Μαζινό κατέρευσε σαν χάρτινος πύργος. Τα Βρετανικά νησιά ήταν ο επόμενος στόχος του Χίτλερ, γνωστή και ως μάχη της Αγγλίας. Οι ανηλαίοι βομβαρδισμοί της Luftwaffe που θα προετοίμαζαν την απόβαση δεν έφεραν το επιθυμητό αποτέλεσμα και έτσι ο Χίτλερ αναγκάστηκε να εγκαταλείψει το σχέδιό του για κατάληψη των Βρετανικών νησιών ήδη από τα τέλη του 1940. Η Ιταλία εισήλθε στον πόλεμο στις 10 Ιουνίου του 1940 με επιθέσεις σε βρετανικές βάσεις στη Βόρεια Αφρική. Στις 28 Οκτωβρίου η Ιταλία επιτίθεται κατά της Ελλάδας. Οι Ιταλικές στρατιωτικές δυνάμεις προσβάλλουν από τις 5ης και 30 πρωινής της σήμερον τα ημέτερα τμήματα προκαλύψεως της ελληνοαλβανικής μεθορίου. Ακόμα Αθήνε, Έλληνες, οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται εις τα πρόθυρα των Αθηνών. Αδέλφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου. Ο εισβολεύς εισέρχεται με όλα στας προφυλάξεις εις την έρημον πόλην με τα κατάκλειστα σπίτια. Έλληνες, ψηλά τις καρδιές.
eigene Beharrlichkeit, dann werden wir wieder emporsteigen, genau wie die Väter einst auch Deutschland nicht den Selbsterhilfen von uns selbst geschafft. Στις 22 Ιουνίου του 1941, οι Γερμανοί στρέφονται ανατολικά και εξαπολύουν επίθεση κατά της Σοβιετικής Ένωσης, επιχείρηση Μπαρμπαρόσα, η οποία εντάσσεται πλέον στο συμμαχικό στρατόπεδο. Στις 8 Δεκεμβρίου του 1941, ο Ιαπωνικός στόλος χτυπά ξαφνικά και καταστρέφει το στόλο των ΗΠΑ που ναυλοχούσε το Pearl Harbor της Χαβάης. Το γεγονός αυτό συνταράσσει τους Αμερικανούς. Ο πρόεδρος Ρούσβελτ πείθει το Κογκρέσο να κηρύξει τον πόλεμο στον άξονα και να σταθεί στο πλευρό των συμμάχων. Της δικαιοσύνης συνεννόητε και μυρσίνη εσύ Το Νοέμβριο του 1942, οι Βρετανικές δυνάμεις με αρχηγό τον στρατηγό Μοντγκόμερι αποκτούν την πρωτοβουλία στο μέτωπο της Βορείου Αφρικής μετά τη δεύτερη μάχη του El Alamein. Στο ανατολικό μέτωπο, οι Γερμανοί προχωρούν και φτάνουν στα πρόθυρα της Μόσχας, κυριεύουν την Κριμαία, φτάνουν στον Κάφκασο και πολιορκούν το Στάλινγκραντ. Στις 2 Φεβρουαρίου του 1943, ο Κόκκινος Στρατός ανατρέπει τη γερμανική επίθεση στο Στάλινγκραντ και από τον Ιούλιο του 1943 αρχίζει αντεπίθεση. Στις 7 Ιουλίου του 1943, τα συμμαχικά στρατεύματα πραγματοποιούν απόβαση στη Σικελία. Αυτό είχε συνέπεια την πτώση του Μουσολίνι και την ανάληψη της εξουσίας από τον στρατάρχη Πιέτρο Μπαντόλιο, που υπογράφει ανακοχή με τους συμμάχους. Στο διάστημα αυτό, οι Ρώσοι αποθούν τους Γερμανούς από τα εδάφη τους.
Σταδιακά, οι χώρες της Ανατολικής Ευρώπης, Πολωνία, Ρουμανία, Τσεχοσλοβακία, Βουλγαρία, Ουγγαρία, Ιουγκοσλαβία, απελευθερώνονται από την προέλευση των Σοβιετικών στρατευμάτων, με αποτέλεσμα ο γερμανικός στρατός να αποχωρήσει από την Ελλάδα τον Οκτώβριο του 1944. Άλλο σπουδαίο γεγονός του 1944 ήταν η συμμαχική απόβαση στην Νορμανδία που οδήγησε στην απελευθέρωση των χωρών της Δυτικής Ευρώπης. Στις 26 Απριλίου του 1945, οι αγγλικές, αμερικανικές και γαλλικές δυνάμεις ενώνονται στον ποταμό Έλβα με τις δυνάμεις του Κόκκινου Στρατού. Στις 2 Μαΐου ολοκληρώνεται η κατάληψη του Βερολίνου, ενώ ο Χίτλερ αυτοκτονεί και ο Μουσολίνι εκτελείται στην Ιταλία από τους Παρτιζάνους. Στις 7 Μαΐου του 1945, οι Γερμανοί παραδίδονται ανεφόρον στους συμμάχους και ο πόλεμος στην Ευρώπη λύγει. Μετά το συγκλονιστικό βίντεο θα ακολουθήσει η προβολή της εργασίας των μαθητών του Δημοτικού Σχολείου Γρεκοχωρίου με θέμα η λαιλασία των έργων τέχνης στον πόλεμο. Υπεύθυνη εκπαιδευτικός Έλενα Καλαμπά-Καμπούρκερ. Η λαιλασία των έργων τέχνης είναι γνωστή από την αρχαιότητα. Η περιουσία του ηττημένου, συμπεριλαμβανομένης της πολιτιστικής του κληρονομιάς, θεωρεί τελεία του νικητού ακόμη και σήμερα, παρά τις διεθνές συνθήκες, οι οποίες, για να πούμε την αλήθεια, δεν είναι και πολύ παλιές. Μεταβίας έχουν ηλικία ενός αιώνος. Ναυάγιο αντικυθύρων βρέθηκε το 1900 σε βάθος 50 μέτρων. Ναυάγησε περί το 50 με 60 π.Χ. και βάσει αναφοράς του Λουκιανού έκαναν την υπόθεση ότι το πλοίο μετέφερε τμήμα των λαφύρων του Ρωμαίου στρατηγού Σίλα από την Αθήνα το 86 π.Χ. και βρισκόταν πιθανώς στη ρότα του για την Ιταλία. Ναυάγιο Αρτεμισίου. Βρέθηκε το 1926 σε βάθος 42 μέτρων. Χρονολογείται περίπου μεταξύ Δευτέρου και Πρώτου αιώνα. Το πλοίο μετέφερε προς τη Ρώμη ή από τη Μακεδονία ή κατευθυνόταν προς την Πέργαμο με έργα αρπαγμένα από την Κόρινθο μετά την άλωσή της από τον Μόμιο το 146 π.Χ. Κατά καιρούς έγιναν προσπάθειες θεσπίσεως διεθνούς προστασίας της πολιτιστικής κληρονομιάς, όπως η διακήρυξη των Βρυξελών το 1874 και ο κώδικας της Οξφόρδης το 1880, αλλά οι δεν απέβησαν λόγω αντιδράσεων κυρίως της Μεγάλης Βρετανίας. Στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής το 1863, μεσούντος του εμφυλίου πολέμου, ο κώδικας Λίμπερ από την Ένωση, τους βορείους δηλαδή Λίνκολν, περιλάμβανε μερικές πρωτόλιες διατάξεις για την πολιτιστική κληρονομιά. Το 1899 και το 1907 θεσπίστηκαν 2 διεθνείς συμβάσεις στην Χάγη για το δίκαιο του πολέμου με βάση τον κώδικα Λίμπερ. Κατά τον Μεσοπόλεμο, η κοινωνία των εθνών, βλέπουσα τον επερχόμενο πόλεμο, κατήρτισε το σχέδιο για τη Διεθνή Σύμβαση Προστασίας Ιστορικών Κτηρίων και Έργων Τέχνης σε περίπτωση πολέμου το 1938, αλλά ήταν πλέον πολύ αργά. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, κατεστράφη το 20% της πολιτιστικής κληρονομιάς της Ευρώπης. Αυτό οδήγησε την νεοσυσταθήσα UNESCO να θεσμοθετηθεί αυτή που είναι γνωστή σήμερα ως Σύμβαση για την Προστασία των Πολιτιστικών Αγαθών σε περίπτωση ενόπλου σειράξεως. Μεταπολεμικώς, η πολιτιστική κληρονομιά προστατεύεται κυρίως από τα εξής κείμενα. Σύμβαση της Χάγης 1954, το Διεθνές Σύμφωνο του 1966, η Σύμβαση της UNESCO του 1970 και το 1972, συμφυής προς την ανωτέρω, είναι η Σύμβαση του Ανεξαρτήτου Οργανισμού
Unidroid το 1995, που αφορά κυρίως κλαπέντα έργα τέχνης. Έχει υπογραφεί από 34 κράτη-μέλη. Αγγλία, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Τουρκία απουσιάζουν. Η Ελλάς την επικύρωσε το 2004. Και η διακήρυξη της UNESCO το 2003 για την ηθελημένη καταστροφή της πολιτιστικής κληρονομιάς. Όπως προελέχθη, η Ευρώπη έχασε το 20% του πολιτιστικού της αποθέματος κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η χώρα η οποία υπέστη τις μεγαλύτερες ζημιές είναι η Πολωνία. Έχασε το 43% των πολιτιστικών της θησαυρών. Συνολικώς εκλάπησαν ή κατεστράφησαν 516.000 έργα τέχνης. Συγκεκριμένα 2.800 πίνακες Ευρωπαίων ζωγράφων, 11.000 πίνακες Πολωνών ζωγράφων, 1.400 γλυπτά, 75.000 χειρόγραφα, 25.000 χάρτες και 90.000 βιβλία. Αυτό συνέβη σε 3 φάσεις. Αρχικώς οι Ρώσοι εισέβαλαν στην Πολωνία την 17η Σεπτεμβρίου 1939, αφού είχαν αποφασίσει το διαμελισμό της χώρας δυνάμει του Συμφώνου Ρίμπεντροπ-Μολότοφ της 23ης Αυγούστου 1939. Έμειναν εκεί μέχρι την 22η Ιουνίου 1941, οπότε οι Γερμανοί παρεβίασαν το σύμφωνο, επετέθησαν και κατέλαβαν την υπόλοιπη Πολωνία και παρέμειναν μέχρι το φθινόπωρο του 1944, οπότε εξωπετάχθησαν από τους Σοβιετικούς. Παραδείγματα. Ο πίνακας του Πολωνού ζωγράφου Αλεξάνδερ Γκερεμίσκι, η Εβραία με τα πορτοκάλια, θεωρείται χαμένος μέχρι που έγινε απόπειρα να δημοπρατηθεί στη γερμανική πόλη Buxtehude το 2010. Ο πίνακας του Ραφαήλ, πορτρέτο νέου, εκλάπη από μουσείο από τους Γερμανούς και το 2012 ανακοινώθηκε ότι θα επιστραφεί, αλλά βρίσκεται σε θησαυροφυλάκιο κάποιας τράπεζας, μία ανακοινωσίμου τοποθεσίας. Ο πίνακας του Πομπίου Μπατόνι χάθηκε, αλλά επιστράφη το 1998. Η Ρίστο εν παρόδο, έργα του Μπατόνι εκτίθενται προς δημοπρασία στο Sotheby's με τιμές των $9 εκατομμυρίων. Ας έλθουμε στη Ρωσία, η οποία έχασε 1.148.908 έργα τέχνης. Το πλέον διάσημο είναι το δωμάτιο του κεχριμπαριού. Αυτό είχε κατασκευαστεί από 6 τόνους κεχριμπαριού το 1701, 1711 και δωρηθεί το 1716 στον Τσάρο Μεγάλο Πέτρο της Ρωσίας. Απεξιλώθη από τους Ναζί το 1941. Μεταφέρθηκε στο τότε Κένιγκσμπεργκ, νυν Κάλινγκραντ, της τότε Πρωσίας, νυν Ρωσίας και εχάθη έκτοτε. Η ανακατασκευή είναι του 2003. Ενδιαφέρουσα είναι και η ιστορία του λεγόμενου θησαυρού του Πριάμου, καθότι εμπλέκει την Γερμανία, τη Ρωσία και εμέσως την Ελλάδα. Ο Σλίμαν τον είχε ανακαλύψει το 1873 στην Τρία. Αυτός περίληφθε στο Μουσείο του Βερολίνου το 1881. Χάθηκε το 1945 όταν οι Ρώσοι κατέλαβαν την πόλη και επανεμφανίστη το 1993. Ο θησαυρός εξακολουθεί να εκτίθεται στο Μουσείο Πούσκιν. Τα έργα τέχνης αργούν πολύ να επαναμφανιστούν, όπως συνάγεται από τα προηγούμενα. Οι Γερμανοί, όντες συστηματικοί, είχαν φτιάξει ειδικές υπηρεσίες για την λαιλασία των μουσείων, της Kunstschot. Όλα τα μεγάλα στελέχη των Ναζί είχαν φιλοδοξίες συλλεκτών έργων τέχνης. Ο Γκέρινγκ, ο Γκέιμπελς και λοιποί, μη εξαιρουμένου του Χίτλερ, που είχε συλλέξει 332 έργα τέχνης, αλλά μόνο 162 έχουν βρεθεί. Μεταξύ των μεγάλων έργων που δεν έχουν βρεθεί και δεν έχει αναφερθεί η καταστροφή τους, είναι ο Άγγελος του Ρέμπραντ και οι μπαλαρίνες του Νέγκα. Ο Χίτλερ θεωρούσε τον εαυτό του μεγάλο ζωγράφο και γνώση της τέχνης. Έτσι, όσα κινήματα ή σχολές δεν του άρεσαν, τα κήρυξε παρακμιακή τέχνη και τα μάζεψε από μουσεία και ιδιωτικές συλλογές. Σε αυτό εντάσσεται και η τυχαία ανακάλυψη τελευταίως των 1.200 πινάκων που είχαν κλαπεί από ιδιωτικές συλλογές. Έτσι γεννάται το ερώτημα: πού βρίσκονται όλοι αυτοί οι πίνακες που λαιλατήθηκαν από μουσεία, αλλά κυρίως από ιδιωτικές συλλογές?
Η απάντηση είναι σε ιδιωτικές συλλογές και μουσεία. Οι ιδιώτες συλλέκτες δεν εμφανίζουν τα αμφιβόλου προελεύσεως αποκτήματά τους, αλλά τα μουσεία... Ας δούμε τώρα τι συνέβη στην Ελλάδα κατά τον πόλεμο. Απεφασίσει να διαλυθούν τα μουσεία και να αποκρυφθούν τα αρχαία, ώστε να μην είναι ευάλωτα σε αεροπορικούς βομβαρδισμούς ή να μην είναι ευκόλως προσβάσιμα στον εχθρό εν περιπτώσει καταλήψεως της χώρας. Με εγκύκλιο της 11ης Νοεμβρίου 1940 του Υπουργείου Παιδείας εσχηματίστηκαν 18 επιτροπές στα μείζωνα μουσεία της χώρας. Τα χρυσά και πολύτιμα εκθέματα συσκευάστηκαν και απεκρύφθησαν στο θησαυροφυλάκιο της Τραπέζης της Ελλάδος. Τα μεγάλα γάλματα του Εθνικού Μουσείου ετάφησαν στο δάπεδο των αιθουσών όπου εξετίθεντο. Τα κεραμικά συσκευάστηκαν και τοποθετήθηκαν στα υπόγεια του μουσείου. Πολλά αγάλματα επίσης μετεφέρθηκαν στο υπόγειο και καλύφθηκαν από άμμο. Στο Μουσείο Ακροπόλεως τα εκθέματα ετάφησαν κάτω από την κύρια αίθουσα και εκαλύφθησαν από οπλισμένο σκυρόδερμα. Την ημέρα της εισόδου των Γερμανών στην Αθήνα, οι αίθουσες του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου ήταν άδειες. Γιατί αυτά τα γάλματα δεν είναι πια συντρίμμια, είναι η ψυχή μας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.
Στη δεύτερη ενότητα θα παρακολουθήσουμε τους χορούς. Τέτοια ώρα ήταν Ψες, Καπέσοβο και Γκρίμποβο. Τέτοια ώρα ήταν Ψες, τέτοια όμορε, τέτοια ώρα ήταν Ψες, τέτοια ώρα ήταν Ψες, τέτοια και παραπρόψες, τέτοια ώρα ήταν Ψες, τέτοια και παραπρόψες. Στο χώρο, μωρέ, στο χώρο που χορεύαν, στο χώρο, μωρέ, στο χώρο που χορεύαν, στο χώρο που χορεύαν όλα αγόρια και ξανθιές, στο χώρο που χορεύαν όλα αγόρια και ξανθιές. Σιπούσε, μωρέ, σιπούσε, σιπούσε μη στο χώρο, σιπούσε, μωρέ, σιπούσε, σιπούσε μη στο χώρο, σιπούσε μη στο χώρο, σαν κλονί βασιλικό, σιπούσε μη στο χώρο, σαν κλονί βασιλικό. Κάνε εκεί, μωρέ, κάνε εκεί, κάνε κύκλου στο χώρο, κάνε εκεί, μωρέ, κάνε εκεί, κάνε κύκλου στο χώρο, κάνε κύκλου στο χώρο, κάνε καγγελίσματα, κάνε κύκλου στο χώρο, κάνε καγγελίσματα. Τιμέξε, μωρέ, τιμέξε, τιμέξε ενός και θα ειδώ, τιμέξε, μωρέ, τιμέξε, τιμέξε ενός και θα ειδώ, τιμέξε ενός
θα ειδώ και θα πάω να μολόγω. Είμαι ξένος και θα ειδώ και θα πάω να μολόγω. Ματώνα μωρέ ματώνα, ματώνα Άγιο Κωνσταντίνο. Ματώνα μωρέ ματώνα, ματώνα Άγιο Κωνσταντίνο. Ματώνα Άγιο Κωνσταντίνο, το χώρο δεν τον αφήνω. Ματώνα Άγιο Κωνσταντίνο, το χώρο δεν τον αφήνω. Ώρες το καεί, αρρώστησα στα Γιάννενα, θα Γιάννω, αχ στην άκρη. Ώρες το καπέσω, θα πέσω να πεθάνω. Ωρε Όλγα Ζαχάρη, Όλγα μέλι, Όλγα Ζαχάρο βρεμένη. Ωρε καπέσω, βόκα πέσω, που έχει στο κρύο νερί, αχ νυχίσκω, όριτσα όμορφα που είναι γλυκά σαν μέλι. Ωρε μανουσάκια στην αυλή σου, πως κοιμάσαι μοναχή σου. Ωρε καπέσω, καπέσω, μόνος ο μικρό κι αν είσαι, αχ νυχίσκω, όριτσα όμορφα και μη παραπονείσαι. Ωρε μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Ωρε με πήρα και με μάλωσα και μου κάνα την τύχη, αχ σε τούτη ρογανίδια βυσώσω να γίνεις νύφη. Ωρε Όλγα Ζαχάρη, Όλγα μέλι, Όλγα Ζαχάρο βρεμένη.
ενότητα θα παρακολουθήσουμε τους χορούς. Για μία φορά είναι η Λεβεντιά, στη βρύση στα Τσερίτσιανα, τα πήραμε τα Γιάννενα. Να μην φύγετε, να μην φύγετε, να μην φύγετε. Πόσα κορίτσια φιλήσες και πόσες παντρεμένες και πόσες παντρεμένες. Ουρεξιντα γεμώ κορίτσια φιλήσα. Ξήντα κορίτσια φιλήσα και 60 παντρεμένες και 60 παντρεμένες. Στη βρύση στα Τσερίτσιανα, στο Παμορέ, στο Παταπό τη χώρα. Βουλουπάσα, αι, γεια σας παιδιά, βουλουπάσα, άδες καθόλα.
ουλουμπασάδες καναθόνταν κι όλο ρε κι όλο μαργαριτιώτε. Κι αγνάντευαν, αι γεια σας παιδιά, κι αγνάντευαν απ' τον πολέμο. Κι αγνάντευαν τον πόλεμο, πως μωρέ πως πολεμάει το σούλι. Πως πολέμα, αι γεια σας παιδιά, πως πολέμα, αι τζαβελένα. Πως πολέμα, αι τζαβελένα, σαν τα μωρέ, σαν τάξο παλικάρι. Σερνίφουσε, αι γεια σας παιδιά, σερνίφουσε κι ας την πόδια. Τα ποίμαναμ τα πήρα με τα Γιάννενα. Τα πήρα με τα Γιάννενα, μάτια πολλά το λένε, όπου γελούν και κλαίνε. Το λένε μανάμ, το λένε οι κουκκοί στα βουνά. Το λένε οι κουκκοί στα βουνά και οι πέρδικες στα πλάγια, και οι πέρδικες στα πλάγια.
ουρε και στο κλουβί πομπό για σας παιδιά. Ουρε και στο κλουβί πομπό τι βάλατε. Ουρε να μην την εμπόμπο για σου περδίκα. Ουρε να μην την εμπόμπο χαλάσετε. Ουρε να κελάει διπόμπο για σας παιδιά. Ουρε να κελάει διπόμπο κάθε πρωί. Ουρε για να ξύπναει πόμπο για σου περδίκα. Ουρε για να ξύπναει πόμπο τα νιόγαμπρα. Στο σουλί βγαίνει μωρή η φωτένα. Στο σουλί βγαίνει ο αυγερινός. Στην κιάφα βγαίνει η πουλιά. Καπετάν φωτό τζαβέλα. Εκεί στο ξέρω ο τσαγκαρό βγήκε ένα αμπαΐρακι. Καπετάν φωτό τζαβέλα. Είναι ο φωμορή η φωτένα. Είναι ο φωτό ως που έρχεται. Ουρε μην είναι ο καπετάνιος. Καπετάν φωτό τζαβέλα. Δεν είναι ο φωμορή
καβέλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για τη συμμετοχή σας. Παρακαλώ ησυχία. Την παρασύ φιλάνθρωπε, εσύ καταβασές σου Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, αναπαύσον και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Θεός ημών ο καταβάσεις άδει, και τα σωδίνας λύσας των πεπαιδημένων, τος και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον. Και είναι και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ημών η αγνή και άκραντος παρθένος, η Θεόν ανθάστος και ίσασαν, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε, τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγαλεό σου, δεούμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι δεούμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών των κεκοιμημένων δούλων του Θεού, αξιωματικών, υπαξιωματικών, οπλιτών, θυσιασθέντων εις των δεύτερων παγκόσμιων πόλεμων, εις τους εθνικούς αγώνες και υπέρ της εθνικής αντιστάσεως και υπέρ του συγχωρεθήνε αυτής, παμπλημέλημα εκουσιώνται και ακούσιος. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών, εν δai δίκαιοι αναπαύονται, ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο, βασιλεί και Θεό ημών, ετισόμεθα. Του Κυρίου δεηθώμε. Ο Θεός του πνευμάτων και πάσης σαρκός του θάνατου πατήσονται να καταργήσει ζωή του κόσμου τους δωρησάρμους, τους κυρανάτους συγκρισής, και εφεκτημένων δώρων σου, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλώρο, εν τόπο αναψύξου σαν τα πέδρα οδύνη, λύπη και στεναγμούς.
παναμάρτημα το παραυτόν πρακτέν, ελόγω η έργο, η διανία ως αγαθός και φιλάνθρωπος, Θεός συγχώρησον. Ότι ου και συνάνθρωπος σε καμαρτήσει γαρμόνος και τις αμαρτίες υπάρχεις. Η δικαιοσύνης των αιώνα και ο νόμος αλήθεια. Ότι εσύ Ανάσταση, ζωή και ανάπαυση του κειμένου γυμνούς των υπέρ πίστεως και πατρίδος και αγωγός αγωνισταμένων και ευκρίνους πεσόντων και υπέρ του συγχωρητήν αυτών πάντων πλημέλημα οικουσιόνται και ακούσιον. Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπεις ήταν άρχος του Πατρί και Παναγίου και αγαθό και ζωτιό σου πνεύμα την ίδια και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμο δόξα. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα και νυν και ή και στους αιώνας των αιώνων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατεράγε ευλόγησον. Ο και νεκρών και ζώντων εξιανέχων αθάνατος βασιλεύς και Αναστάσεως και νεκρών Χριστός αληθινός Θεός. Και σκαρβίες Παναχράντων Υγείας ο Μητρός των Αγίου Προπατώρων Αβραάμ, Ισάκ και Ιακώβ. Του Αγίου και δικαίου φύλαυτου Λαζάρου τραϊμέρου και πάντων Αγίων και την ψυχή των δεξιμών μεταστάντων δούλους. Των ψέσκηνες δικαίων τάξε κόλπτρα Αβραάμ αναπαύσε και τα δικαίων συναρθμίσε ημάς δελεήσεως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνία σας η μνήμη εξομακάριστη και είμαστε αδελφοί μου. Αιωνία σας η μνήμη εξομακάριστη και είμαστε αδελφοί μου. Αιωνία σας η μνήμη εξομακάριστη. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Ο Θεός θα αναπάσει τις ψυχές τους. Ο Αντιπεριφερειάρχης της Πρωτείας, κύριος Θωμάς Πιτούλης. Ο ανώτερος διοικητής Φρουράς Φιλιατών Οικουμενίτσας. Ο Δήμαρχος Οικουμενίτσας, κύριος Ιάννης Λόλος. Ο Διευθυντής Αστυνομικής Διεύθυνσης Θεσπρωτείας. Ο Κεντρικός Λιμενάρχης Οικουμενίτσας. Ο Διοικητής Πυροσβεστικών Υπηρεσιών Θεσπρωτείας. Η Πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας Γρεκοχωρίου. Εκπρόσωπος ο ΕΟΕΑ ΕΔΕΣ. Εκπρόσωπος ΠΕΑΕΑ. Το Δημοτικό Σχολείο Γρεκοχωρίου. Το Δεύτερο Γενικό Λύκειο Οικουμενίτσας.
εκπρόσωπος του Φιλοπρόοδου Συλλόγου Γρεκοχωρίου. Ενός λεπτού σιγή. Εθνικός ύμνος. Λήξη τελετής, αποχώρηση επισήμων.